Ο πλανήτης μας καλύπτεται σε μεγάλο ποσοστό από αλμυρό νερό από τους ωκεανούς και τις θάλασσες που αποτελούν για αυτόν πηγή ζωής. Ένα πλήθος οργανισμών ζει σε μικρά βάθη μέχρι 200 μέτρα, ενώ στα μεγάλα βάθη, στα 3 με 4.000 μέτρα, ζουν σπάνια είδη θαλάσσιων οργανισμών. Οι ωκεανοί και οι θάλασσες καταλαμβάνουν τα 3/4 της επιφάνειας της Γης και έχουν μεγάλη αξία για την οικολογική ισορροπία του πλανήτη. Στο βίντεο αυτό θα εξερευνήσουμε τους υδάτινους γίγαντες. Θα ψάξουμε τις διαφορές τους και θα αναζητήσουμε τα κρυμμένα μυστικά από τους 5 ωκεανούς του πλανήτη μας. Οι ωκεανοί είναι μεγάλες εκτάσεις αλμυρού νερού που καλύπτουν το 70% της επιφάνειας της Γης μας. Στο βόρειο ημισφαίριο το νερό καλύπτει το 60% της επιφάνειάς του, ενώ στο νότιο ημισφαίριο το 80%. Οι θάλασσες είναι εκτάσεις αλμυρού νερού που μπορεί να συνδέονται ή όχι με έναν ωκεανό. Είναι πολύ μικρότερες εκτάσεις και πιο ρηχές και σχηματίζονται ανάμεσα από νησιά. Όταν η έκτασή τους είναι ακόμα μικρότερη, ονομάζονται πελάγοι, όπως είναι το Αιγαίο πέλαγος, το Ιόνιο πέλαγος και άλλα. Εκτός από την έκταση, διαφέρουν και σε άλλα πράγματα, όπως είναι τα ρεύματα που επηρεάζουν το κλίμα, η θερμοκρασία, ο όγκος νερού, η βιοποικιλότητα και οι περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Ας τα πάρουμε ένα-ένα. Όσον αφορά την πρώτη διαφορά, αυτή των ρευμάτων, στους ωκεανούς υπάρχουν δυνατά ρεύματα που επηρεάζουν την κυκλοφορία του νερού και το κλίμα. Αυτά τα ωκεάνια ρεύματα μπορούν να σχηματίσουν τυφώνες, κάτι που είναι σχεδόν απίθανο στις θάλασσες. Η δεύτερη διαφορά, αυτή της θερμοκρασίας, παρατηρείται επειδή οι ωκεανοί έχουν μεγάλα βάθη και ως εκ τούτου έχουν χαμηλότερες θερμοκρασίες. Οι θάλασσες είναι πιο κοντά στην επιφάνεια της Γης, δέχονται περισσότερη ηλιακή ακτινοβολία και έχουν υψηλότερη θερμοκρασία. Η επόμενη διαφορά που είναι στον όγκο νερού παρατηρείται γιατί οι θάλασσες συρρυκνώνονται σε όγκο λόγω της υπερθέρμανσης του πλανήτη, ενώ οι ωκεανοί έχουν αυξηθεί σε όγκο γιατί λιώνουν οι πάγοι στους πόλους εξαιτίας πάλι της υπερθέρμανσης του πλανήτη. Στη βιοποικιλότητα βλέπουμε ότι οι θάλασσες έχουν μεγαλύτερη ποσότητα βιοποικιλότητας από τους ωκεανούς και αυτό συμβαίνει επειδή λαμβάνουν μεγαλύτερη ποσότητα ηλιακής ακτινοβολίας και έχουν μικρότερο βάθος. Ως εκ τούτου είναι περιοχές όπου μπορεί να στεγάζεται μεγαλύτερος αριθμός ειδών, φυτών και ζώων. Στους ωκεανούς βλέπουμε λιγότερα είδη, αλλά είναι ήδη ικανά να προσαρμοστούν σε διαφορετικά περιβάλλοντα και βάθη. Και τέλος, στις περιβαλλοντικές επιπτώσεις, παρόλο που υπάρχει μεγαλύτερη βιοποικιλότητα στις θάλασσες, κινδυνεύουν περισσότερο, καθώς εκτίθενται άμεσα στην περιβαλλοντική ρύπανση. Από την άλλη, οι ωκεανοί που είναι μεγαλύτεροι και πιο μακριά από την ακτή, αντέχουν πιο πολύ τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις των ανθρώπων. Οι ωκεανοί της Γης σήμερα είναι 5 και πάμε μαζί να τους δούμε. Ο Ειρηνικός ωκεανός εκτείνεται στο 1/3 της επιφάνειας της Γης, όπου στα δυτικά διαβρέχει την Ασία και την Αυστραλία και στα ανατολικά την Αμερική. Στον Ειρηνικό βρίσκεται το βαθύτερο σημείο όλων των θαλασσών της Γης, στα 10.911 μέτρα κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας.
Είναι η τάπρος των Μαριανών, στην οποία θα μπορούσαν να χωρέσουν άνετα τα Ιμαλάια. Ο Ισημερινός τον χωρίζει στον Βόρειο Ειρηνικό ωκεανό και τον Νότιο Ειρηνικό ωκεανό και φιλοξενεί 25.000 νησιά, περισσότερα από όλα τα υπόλοιπα νησιά του κόσμου. Ο Ατλαντικός ωκεανός καταλαμβάνει το 1/5 της συνολικής επιφάνειας του πλανήτη. Βρίσκεται μεταξύ της Αμερικής και των υπήρων της Ευρώπης και της Ανατολικής Αφρικής. Είναι ο νεότερος ωκεανός όλων, έχοντας σχηματιστεί περίπου 200 εκατομμύρια χρόνια πριν, όταν η Ήπειρος Παγκαία χώρισε. Ο Ισημερινός χωρίζει τον Ατλαντικό ωκεανό στον Βόρειο και στον Νότιο. Το μέσο βάθος του είναι 3.400 μέτρα περίπου και το μεγαλύτερο του βάθος είναι τα 8.605 μέτρα κοντά στο Πουέρτο Ρίκο. Υπάρχουν πολλά νησιά στον ωκεανό αυτό, όπως είναι οι Μπαχάμες, οι Αζόρες, τα Κανάρια νησιά, τα νησιά του Πράσινου Ακρωτηρίου και η Γρυλανδία, η οποία δεν είναι μόνο το μεγαλύτερο νησί του Ατλαντικού, αλλά και όλης της γης. Ο Ινδικός ωκεανός είναι ο τρίτος μεγαλύτερος ωκεανός της γης και καλύπτει σχεδόν το 1/5 της επιφάνειάς της. Στο βορρά διαβρέχει την Νότια Ασία, στη δύση την Αραβία και την Αφρική και στην Ανατολή τη Χερσόνησο της Μαλαισίας, τα νησιά Σούντα και την Αυστραλία. Νότια του Ινδικού ωκεανού βρίσκεται ο Νότιος ωκεανός. Το μέγιστο βάθος του μετρήθηκε στην τάπρο της Σούντης και φτάνει τα 7.450 μέτρα. Μεγάλα νησιά του είναι η Μαγαδασκάρη, οι Σεϊχέλες, οι Μαλδίβες, ο Μαυρίκιος, η Σρι Λάνκα και άλλα. Η αλληλεία είναι πολύ αναπτυγμένη στις παράκτιες χώρες, όπου αποτελεί σημαντική πηγή διατροφής. Κατά μήκος της ακτής της Ερυθράς θάλασσας είναι διαδεδομένη η αλληλεία των μαργαριταριών, ενώ προς την Ανταρκτική γίνεται αλληλεία φαλενών. Ο Αρκτικός ωκεανός βρίσκεται στην περιοχή του Βόρειου Πόλου και είναι ο μικρότερος και ο πιο ρηχός από όλους. Περιβάλλεται από την Ευρώπη, την Ασία, την Αμερική και τη Γρυλανδία και το βαθύτερο του σημείο έχει μετρηθεί στα 4.665 μέτρα από την επιφάνεια της θάλασσας. Οι εκεί περιβαλλοντικές συνθήκες είναι ακραίες και κάνουν τις μελέτες αυτού του ωκεανού δύσκολες. Κατοικείται από πληθυσμούς Εσκιμώων για περίπου 20.000 χρόνια. Πολλά θηλαστικά επίσης είναι προσαρμοσμένα σε αυτά τα περιβάλλοντα και τα περισσότερα από αυτά έχουν λευκή γούνα που χρησιμεύει ως καμουφλάζ και προστασία από το κρύο. Αποτελεί τον πιο κρύο ωκεανό του πλανήτη μας, καθώς τα περισσότερα νερά του καλύπτονται από μία τεράστια μάζα πάγου καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Όμως, λόγω της κλιματικής αλλαγής, η μέση έκταση των πάγων του Αρκτικού ωκεανού μειώνεται κατά 13% κάθε 10 χρόνια. Ο Ανταρκτικός ωκεανός είναι ο μόνος που συνορεύει με μία ήπειρο, την Ανταρκτική, και την περιβάλλει εντελώς. Αν και δεν μοιάζει, είναι αρκετά πλούσιος στη βιοποικιλότητα
και τα νερά του φιλοξενούν σχεδόν 20 είδη φαλενών και δελφινιών και 6 είδη φώκας. Σε αυτόν ζουν επίσης 120 είδη ψαριών, καθώς και πολλά θαλασσοπούλια. Παρά την απομακρυσμένη θέση και τις αντίξωες συνθήκες του Νοτιού ωκεανού, τα νερά του αλλιεύονται εντατικά με μη βιώσιμες μεθόδους. Για αυτό το λόγο, τον Ανταρκτικό τον προστατεύουν μία σειρά από διεθνείς συνθήκες, όπως είναι η απαγόρευση της παλαινοθερίας, ο περιορισμός του κυνηγιού φώκιας και άλλοι κανονισμοί για την αλία. Το 2008, έρευνα έδειξε ότι ο Νότιος ωκεανός παραμένει μία τεράστια αποθήκη διοξιδίου του άνθρακα στον πλανήτη μας. Η περαιτέρω θέρμανσή του θα προκαλέσει ρογμές στο παγκόσμιο κλίμα. Οι 5 ωκεανοί είναι εξαιρετικά σημαντικοί για την επιβίωσή μας, γιατί παράγουν το 50% του οξυγόνου του πλανήτη, απορροφούν το 30% του διοξιδίου του άνθρακα που δημιουργείται από ανθρώπινες δραστηριότητες και φιλοξενούν το 50 με 80% της ζωής στη Γη. Γεια και χαρά!